διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Από ό,τι βλέπετε, πάντοτε πρέπει να ξεκινάμε με προσευχή, έτσι, για να έχουμε και τη χάρη του Θεού. Λοιπόν, σας ακούω ποιες είναι οι απορίες σας και τα ερωτήματά σας. Και από ό,τι φαίνεται, ότι τα ερωτήματα αυτά τα λένε και τα έχουν νέοι άνθρωποι. Η ευθύνη βέβαια είναι δική μας που αφήσαμε αυτούς τους νέους ακατήχητους και ρωτάνε τα παιδιά να μάθουνε. Και είναι μέσα στον άνθρωπο να επιθυμεί να μάθει ο άνθρωπος την αλήθεια. Είναι, το έχει βάλει ο Θεός στον άνθρωπο αυτό, να θέλει ο άνθρωπος να μάθει την αλήθεια, και η αλήθεια τελικά αναπαύει και ελευθερώνει τον άνθρωπο. Λοιπόν, είμαι στη διάθεσή σας και με τη χάρη της Παναγίας να σας απαντήσω στα ερωτήματα των νέων, ειδικά των νέων, και με τη χάρη του Θεού να προχωρήσουμε. Παρακαλώ, σας ακούω. Γιατί η θρησκεία έχει τους άντρες σε πιο ευνοϊκή θέση? Γιατί η θρησκεία έχει σε πιο ευνοϊκή θέση τους άντρες? Μα αυτό είναι ψέματα καταρχήν. Ίσα ίσα, ο Χριστός όταν ήρθε έχει εξισώσει τους άντρες με τη γυναίκα. Πριν Χριστού όντως ήταν αντικείμενα γυναίκες. Μετά όμως που ήρθε ο Χριστός τις έκανε ίδιες. Εξάλλου και από τη δημιουργία ακόμα, το Αδάμ και την Εύα, βλέπετε ο Χριστός πήρε από το πλευρό του Αδάμ για να δημιουργήσει τη γυναίκα. Ούτε από τα πόδια το πήρε, ούτε από το κεφάλι. Το πήρε από τα πλευρά για να είναι ίση. Γι' αυτό και το ότι είναι ίδια, έχει τα ίδια δικαιώματα, έχει την ίδια αξία, γι' αυτό και έχουμε, όπως έχουμε Αγίους, έχουμε έτσι και Αγίες. Έχουμε τις ίδιες προϋποθέσεις, έχουμε τον ίδιο στόχο, τον ίδιο προορισμό. Και οι γυναίκες είναι, και οι άντρες είναι προορισμένοι για τη Βασιλεία των Ουρανών, και οι γυναίκες. Πού είναι λοιπόν η αδικία που έχει κάνει ο Θεός? Απλώς τον κάθε ένα τον έχει βάλει στη θέση του. Για άλλο σκοπό είναι η γυναίκα, να τεκνοποιεί, ή άλλο σκοπό είναι ο άντρας. Δεν μπορεί ούτε ο άντρας να πάρει τη θέση της γυναίκας, ούτε η γυναίκα τη θέση του ανδρός. Τους έβαλε εκεί και τους δύο, τους έχει πρικίσει, έτσι ώστε ο κάθε ένας να επιτελέσει το σκοπό για τον οποίο δημιουργήθηκε. Παρακάτω. Γιατί η έκτρωση είναι αμαρτία σε περιπτώσεις βιασμού, εγκατάλειψης από τον πατέρα, ιατρικούς λόγους, δηλαδή κίνδυνο να κινδυνεύει η μητέρα? Καταρχήν είναι σαν να μου λέτε, γιατί ο φόνος είναι αμαρτία? Μα είναι φόνος. Το ότι είναι από βιασμό μου λέτε, ή από διάγνωση του γιατρού. Δηλαδή, εάν κάποιος βιάσει μία μητέρα και έχει παιδιά και λέει θα σκοτώσεις το παιδί που ζει, ή δεν ξέρω, θα σου κάνω οτιδήποτε κακό. Δηλαδή, εξαιτίας του βιασμού ή οτιδήποτε, να σκοτώσουμε εμείς άνθρωπο? Γιατί να το σκοτώσουμε? Είναι κακός ο βιασμός. Ναι, συμφωνούμε. Αλλά ο φόνος δεν είναι ακόμα χειρότερος? Που είναι φόνος είναι. Δηλαδή το ένα κακό θα το συμπληρώσουμε με ένα χειρότερο κακό? Διότι ο βιασμός είναι ένα αμάρτημα που σου έχει κάνει, είναι ένα κακό που σου έχει κάνει κάποιος άλλος. Εσύ όμως που θα κάνεις το φόνο και θα τον έχεις όλη τη ζωή, και στην προσωρινότητα και στην ονιότητα θα κουβαλάς αυτό το φόνο μαζί σου. Πώς λοιπόν να συμβαστεί ο Χριστός μαζί σου? Ή γιατί σου είπαν οι γιατροί? Ξέρεις πόσες φορές οι γιατροί έχουν πει πράγματα τα οποία ήταν λαθασμένα? Αλλά τι κάναμε εμείς? Θεοποιήσαμε τους γιατρούς, την επιστήμη και ό,τι πει ο γιατρός. Εγώ έχω εμπειρίες προσωπικές που οι γιατροί λέγανε ότι αυτό το παιδί είναι μογγολικό, είναι προβληματικό, είναι, όσα πράγματα.
και στο τέλος γεννήθηκαν όχι ένα, γέστα τα παιδιά. Και τώρα τα βλέπουν και τα χαίρονται οι γονείς. Γιατί λοιπόν να κάνω υπακοή σε έναν άνθρωπο που νομίζω ότι τα ξέρει όλα και Θεός, να σκοτώσω ένα παιδί γιατί έχει κάποιο πρόβλημα. Δηλαδή, αν έχεις ένα υγιέστατο παιδί, είναι 2-3 χρόνων και έπαθε ένα ατύχημα και έγινε παράλυτο, θα το σκοτώσεις επειδή είναι παράλυτο? Σε ρωτώ, θα κάνεις φόνο? Το τολμάει κάποιος γονιάς να έχει ένα παιδί? Άνθρωπος αρρώστησε, ήταν 4-5 χρόνων, αρρώστησε και έγινε εκεί στο κρεβάτι άρρωστο, παράλυτο. Σε ρωτώ, μάνα, εσένα, θα το σκοτώσεις εκείνο το παιδί ότι, επειδή είναι παράλυτο? Γιατί εκείνο το παράλυτο το παιδί έχει τόση αξία όσο έχεις και εσύ και τα υγιείς σου τα παιδιά. Διότι είναι προορισμένο να πάει στον παράδεισο. Και εκείνη η παραλυσία του ενδεχομένως να γίνει αιτία. Και αυτό να πάει στον παράδεισο και εσύ, μητέρα, αν κάνεις υπομονή, να πας εξαιτίας αυτού του παιδιού στον παράδεισο κι εσύ. Παρακάτω. Λοιπόν, γιατί είναι υποχρεωτική η συγκεκριμένη ενδυμασία στα μοναστήρια? Γιατί είναι υποχρεωτική συγκεκριμένη ενδυμασία στα μοναστήρια. Ξέρετε, όταν κάποιος σας καλέσει, ένας σοβαρός, ένας υπουργός, ξέρω, σας καλέσει σε μια τράπεζα, δεν πάτε όπως ήσασταν στη θάλασσα με το μαγιό, δεν πάτε όπως να είναι, όπως ήσασταν στο στάβλο με τα ζώα, θα πάτε ευπρεπεστάτε, με την ενδυμασία σας, με την καθαρότητά σας. Εάν σε έναν άνθρωπο, σε έναν επίσημο, πρέπει να πάμε με ευπρέπεια στο Χριστό που πάμε για τη Θεία Λειτουργία, πώς πρέπει να πάμε? Όπως μας έρθει εκεί. Για πείτε μου εσείς οι νέοι. Γιατί αυτά τα ερωτήματα είναι ερωτήματα νέων. Σας ερωτώ εσάς. Σας κάλεσε ένας σοβαρός άνθρωπος και ο δάσκαλός σας, ο διευθυντής σας. Θα πάτε όπως ήσασταν έτσι, όπως ήσασταν στη θάλασσα με το μαγιό ή οτιδήποτε άλλο? Αν έχετε λίγη ευγένεια βέβαια, αν είσαστε αγενείς, θα πάτε όπως να είναι. Και οι αγενείς πηγαίνουν στη Θεία Λειτουργία και στα μοναστήρια και στις εκκλησίες όπως να είναι. Δεν σέβονται τίποτα. Μα άμα δεν σέβεσαι εκεί που πας, καλύτερα να μην πήγαινες. Δεν έχεις να ωφεληθείς σε τίποτε. Σε τίποτε δεν ωφελείς. Άρα και μόνο από σεβασμό επιβάλλεται. Εδώ βλέπετε όλοι έχουν τους νόμους τους. Βλέπετε και οι αστυνομικοί έχουν τους νόμους τους με τη στολή τους. Και οι γιατροί έχουν τους νόμους τους με τις στολές τους. Τα πάντα. Δηλαδή ο Χριστός δεν έχει νόμους? Η εκκλησία του πρέπει να είναι έτσι όπως να είναι? Χωρίς νόμους, χωρίς σεβασμό, χωρίς τίποτα. Πάμε παρακάτω. Γιατί είναι αμαρτία να δείχνεις το γυμνό σου σώμα? Να τα μας. Γιατί είναι αμαρτία να δείχνεις το γυμνό σου σώμα? Εδώ δεν τολμήσανε ούτε ο Αδάμ και η Εύα, μόλις ανοίξαν τα μάτια τους και καταλάβανε ότι είναι γυμνοί, αμέσως το κλείσανε με φύλλα σικής. Διότι, καλέ μου, νέε και νέα, σκανδαλίζεις με το γυμνό σου το σώμα. Και λέει ο Χριστός, σου συμφέρει, λέει, να πάρεις μια πέτρα, ένα βράχο εκεί, να το δέσεις το λαιμό σου και να πηδήξεις στη θάλασσα, παρά να σκανδαλίσεις κάποιον. Και σε ρωτώ, δεν σκανδαλίζεις εσύ με το γυμνό σου το σώμα? Σε ρωτώ. Και αφού σκανδαλίζεις, είναι σαν να το ρίχνεις ένα δηλητήριο στα μάτια. Αυτά που δεν υπάρχουν δηλητήρια εκεί, πώς τα λένε αυτά που το ρίχνουν στα μάτια. Βιτριόλι. Για να του, να του καταστρέψει τα μάτια. Εσύ με το γυμνό σου σώμα καταστρέφεις και την ψυχή και το σώμα. Άρα πώς δεν θα είναι αμαρτία? Αμαρτία σημαίνει αστοχία. Αμαρτία σημαίνει ασέβεια. Αμαρτία σημαίνει παράβαση του νόμου του Θεού. Γι' αυτό και έβαλε νόμους ο Θεός, έτσι ούτως ώστε να μην σκανδαλίζεις. Εσύ μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις στο σπίτι σου, να είσαι όπως θέλεις. Αλλά δεν έχεις το δικαίωμα να σκανδαλίσεις έναν άλλον άνθρωπο.
Πάμε παρακάτω. Γιατί είναι αμαρτία να είσαι ομοφυλόφιλος από τη στιγμή που γεννιέσαι έτσι? Γιατί είναι αμαρτία να είσαι ομοφυλόφιλος από τη στιγμή που γεννιέσαι έτσι? Καταρχήν είναι λάθος πέρα ως πέρα. Διότι δεν γεννιέσαι ομοφυλόφιλος. Ο Θεός δεν κάνει ομοφυλόφιλος. Απλώς αυτός φέρει μία ασθένεια η οποία είναι ομοφυλοφιλία. Όπως ένας άλλος φέρνει μία ασθένεια της πορνείας. Άλλος φέρνει της του θυμού. Τα παίρνει από τους γονείς έτσι. Μπορεί να πει κάποιος γεννήθηκα φουνιάς και μπορώ να σκοτώνω? Αν έχεις αυτή την ασθένεια, άνθρωπέ μου, μπορείς να τη θεραπεύσεις. Πού? Στην εκκλησία που έχει δημιουργήσει ο Θεός. Εκεί δεν υπάρχουν ασθένειες αθεράπευτες. Είναι ασθένεια, ναι. Σαν άνθρωπο σε σεβόμαστε, σε εκτιμούμε, όποιος και να είσαι. Αλλά δεν σεβόμαστε και δεν εκτιμούμε την ασθένειά σου. Όπως ένας πόρνος. Ο άνθρωπος είναι σεβαστός. Αλλά η πορνεία του δεν συμβάζεται με το Λόγο του Θεού. Έτσι λοιπόν, ή οτιδήποτε άλλο πάθος έχει. Θύμο, οργή, υπερηφάνεια, κατάκριση, εγωισμό. Είναι πάθη. Είναι ασθένειες της ψυχής οι οποίες θα σε κολλάσουν, άνθρωπε. Έτσι και σένα, ομοφυλόφιλε, όποιος και να είσαι, σεβαστός σαν εικόνα του Θεού που είσαι, είσαι εικόνα του Θεού. Εσένα σε σεβόμαστε σαν εικόνα του Θεού. Την ασθένειά σου θα πρέπει να τη θεραπεύσεις, αν θέλεις να πας στη Βασιλεία των Ουρανών, για το οποίο και εσύ είσαι προορισμένος για εκεί. Αλλά πρέπει να θεραπεύσεις αν θέλεις. Όπως ένας άρρωστος, οποιαδήποτε ασθένεια να έχει, λίγο μυαλό να έχει, θα πάει στο νοσοκομείο να θεραπευτεί. Έτσι και εσύ, αν καταλάβεις ότι είναι ασθένεια, και πρέπει να το καταλάβεις, διότι το λέει ο Λόγος του Θεού, το λέει ο Απόστολος Παύλος, που είναι το στόμα του Θεού, ότι οι ομοφυλόφιλοι δεν θα κληρονομήσουν τη Βασιλεία των Ουρανών. Αν όμως θέλεις, υπάρχει λύση. Θεραπεία. Όπως δεν θα κληρονομήσουν και οι πόρνοι, και οι μοιχοί, και οποιοσδήποτε άλλος με πάθος, διότι αυτά τα πάθη χωρίζουν τον άνθρωπο από το Θεό. Και προκειμένου, αν θέλεις να μην χωριστείς από το Θεό, υπάρχει η λύση που είναι η θεραπεία και γίνεται στην Εκκλησία του Χριστού. Βλέπεις, ο Θεός δεν σε αδικεί. Δεν σε αδικεί. Ίσα ίσα, αν εσύ μετανοήσεις, ναι, ή οποιοδήποτε κι αν είσαι, θα έχεις περισσότερη χάρη, ξέρεις, από το Θεό. Ναι. Και μπορεί αυτή η ασθένειά σου να σου κάνει να φτάσεις μέχρι και την αγιότητα. Διότι έχουμε πολλούς με άλλες ασθένειες, με πορνείες, με μεχίες, με ληστείες, με φόνους, οι οποίοι όταν μετανοήσανε, όταν καταλάβανε τα λάθη τους και μπήκανε στο θεραπευτήριο που λέγεται Εκκλησία, γίνανε και Άγιοι. Και μεγάλοι Άγιοι μάλιστα. Μπορείς και εσύ να γίνεις Άγιος, αν θέλεις, αρκεί να το αναγνωρίσεις, να μετανοήσεις και να θεραπευτείς με τη χάρη του Θεού. Έχει ο Χριστός τα φάρμακα θεραπείας. Πάμε παρακάτω. Γιατί είναι αμαρτία να ολοκληρώσεις με τη σχέση σου πριν το γάμο? Γιατί είναι αμαρτία να έχουμε σαρκικές σχέσεις πριν το γάμο μας? Να σας πω γιατί. Διότι βλέπετε, ό,τι έχει κάνει ο Θεός έχει ένα σκοπό. Βλέπετε, έδωσε τα μάτια για να βλέπουμε, έδωσε τα χέρια για να πιάνουμε, έδωσε τα πόδια να περπατάμε. Αυτό το έδωσε ο Θεός για να τεκνοποιούν οι άνθρωποι και όχι να ειδονίζονται χωρίς να επιτελούν για το σκοπό που το έδωσε ο Θεός. Το έδωσε για κάποιο σκοπό. Δεν το έδωσε έτσι για ειδονές. Η ειδονή είναι το μπορπουάρ που παίρνει ο άνθρωπος για την εργασία που κάνει, να φέρει έναν άνθρωπο στο είναι και κατ' επέκταση να το στείλει και στον παράδεισο. Γι' αυτό το σκοπό σου δώσε, ναι, και οποιοδήποτε την ειδονή, προκειμένου να φέρεις άνθρωπο στο είναι και κατ' επέκταση να τον ετοιμάσεις, να τον αγιάσεις με τη χάρη του Θεού και να τον στείλει στον παράδεισο. Γι' αυτό είναι η αμαρτία. Είναι η αστοχία δηλαδή. Η αμαρτία είναι η αστοχία. Για άλλο σκοπό το έδωσε και για άλλο σκοπό το χρησιμοποιείς. Γι' αυτό.
Για σκέψου να σου χαρίσουν εσένα ένα αυτοκίνητο και εσύ να πας να το ρίξεις στον γκρεμό. Μα δεν στο δώσανε να το πας στον γκρεμό. Στο δώσανε για να κάνεις τη δουλειά σου. Για κάποιο σκοπό εκεί. Παρακάτω. Γιατί να μην πηγαίνουμε όλοι στον παράδεισο από τη στιγμή που μας αγαπάει όλος ο Θεός. Α, ορίστε μας. Θα ρίξουμε την ευθύνη στο Θεό τώρα. Αφού μας αγαπάει όλους ο Θεός, άρα γιατί να μην πάμε όλοι. Βέβαια, όλοι μπορούμε αν θέλουμε. Για να ρωτήσουμε έναν έναν τον καθένα. Θέλουνε. Διότι ένας άνθρωπος που δεν θέλει να πάει στον παράδεισο και να τον πας με το ζόρι, θα την κάνει κόλαση εκεί τον παράδεισο. Θα είναι δυστυχής πάλι εκεί. Θα έχει τα πάθη του, τον εγωισμό του, την υπερηφάνεια, τη φιλιδονία, τη γαστριμαρία, όλα θα τα έχει μαζί του. Και δεν θα είναι παράδεισος, γι' αυτόν θα είναι πάλι κόλαση. Άρα ο Θεός είναι αγάπη. Όλους θέλει να μας σώσει, όμως αν εμείς δεν θέλουμε, διότι ο Χριστός έχει νόμους. Έχει νόμους, έχει εντολές. Θέλεις παιδάκι μου, εγώ σου έκανα λέει παράδεισο. Θέλεις να είσαι μαζί μου. Ορίστε. Οι νόμοι μου και οι εντολές μου. Είναι σαν να λέει κάποιος, εγώ θέλω να πάρω το πτυχίο της ιατρικής. Γιατί δεν μου το δίνουν. Μα θα στο δώσουν εάν εσύ επιτελέσεις και εφαρμόσεις τους νόμους του πανεπιστημίου που λέει για να πάρεις το πτυχίο. Διότι αν σου δώσουν το πτυχίο της ιατρικής χωρίς τους νόμους του πανεπιστημίου, θα σκοτώσει ανθρώπους. Ταλέπορε, θα σκοτώσει και σένα, θα σκοτώσει τον εαυτό σου και τους άλλους θα τους σκοτώσει. Γιατί σου δώσαν το πτυχίο χωρίς να το αξίζει. Έτσι δεν είναι. Ακριβώς. Λοιπόν, γιατί παραπονιέσαι, ναι. Θέλεις πατώντας ένα κουμπί να πάρεις το πτυχίο. Έτσι δίνουν τα πτυχία. Εάν στον κόσμο αυτό δεν δίνουν τα πτυχία, πατώντας ένα κουμπί ή πηγαίνοντας στις καφετέρειες μέρα νύχτα εκεί, δεν στο δίνουν το πτυχίο. Και καλά που δεν στο δίνουν, διότι θα σκοτώσει τους ανθρώπους. Πώς λοιπόν από το Θεό θέλεις να στο δώσει χωρίς να κοπιάσεις, χωρίς να προσπαθήσεις, χωρίς να αγωνιστείς? Δεν θα ήταν άδικο? Διότι ο Θεός είναι αγάπη, αλλά είναι και δικαιοσύνη. Έχει νόμους. Όπως υπάρχουν οι φυσικοί νόμοι, υπάρχουν και οι πνευματικοί νόμοι. Πώς εσύ θέλεις να κατεργήσεις δηλαδή τους νόμους του Θεού, και να χρησιμοποιείς μόνο την αγάπη? Η αγάπη είναι. Την έχει ο Χριστός. Από αγάπη σε δημιούργησε. Από το μηδέν σου έκανε. Από αγάπη. Από αγάπη σου ετοίμασε παράδεισο. Και από αγάπη σου δώσε και την ελευθερία να επιλέξεις. Αν θέλεις. Και θέλω σημαίνει εφαρμόζω. Αυτό σημαίνει θέλω. Αν εσύ δεν θέλεις να εφαρμόσεις, άρα δεν θέλεις να πας στον παράδεισο. Και όλα τα άλλα είναι να είχαμε να λέγαμε. Για δικαιολογίες και για προφάσεις. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν. Γιατί δεν μπορώ να κοινωνήσω αν δεν έχω εξομολογηθεί και νηστεύσει πρώτα? Γιατί δεν μπορείς να κοινωνήσεις αν δεν έχεις εξομολογηθεί και αν δεν έχεις νηστεύσει? Είναι σαν να μου λες, άρα γιατί δεν μπορώ να φάω από ένα πιάτο το οποίο είναι βρώμικο να βάλω το φαγητό το καθαρό μέσα? Θα το έκανες ποτέ σου, ναι μου εσύ, σε ένα πιάτο να στο φέρουν και να είναι βρώμικο και να σου βάλουν το καλύτερο φαγητό μέσα? Θα το τρώγες ποτέ σου? Όχι. Αλλά τι θα έκανες? Θα προτιμούσες πρώτα να σου καθαρίσουν το πιάτο, να στο γυαλίσουν και μετά να βάλουν την τροφή μέσα για να φας. Έτσι δεν είναι? Εσύ με αυτή τη βρωμιά πώς θέλεις να βάλεις τον ίδιο το Θεό μέσα σε ένα χώρο που είναι βρώμικος, αμετανόητος, ανεξομολόγητος? Πώς, χωρίς τον νόμο του, χωρίς την νηστεία η οποία είναι απαραίτητη, διότι η νηστεία έβγαλε τον Αδάμ και την Εύα από τον παράδεισο. Εσύ πώς θέλεις να βγεις και εσύ θέλεις από τον παράδεισο? Γιατί απ' εδώ αρχίζει ο παράδεισος, ο υπήγειος παράδεισος. Και σου λέει ο Χριστός μου, θέλεις να πας και την ουράνια βασιλεία των ουρανών που εγώ την ετοίμασα? Αυτός είναι ο δρόμος. Θα μετανοείς για τις πτώσεις σου, θα εξομολογήσει, θα νηστεύεις όπως έχω αφήσει εγώ στην εκκλησία μου, την Ορθόδοξη, και εγώ παρόλα αυτά πάλι δεν το αξίζεις, ναι, δεν το αξίζουμε, πάλι δεν το αξίζουμε, αλλά εν τη αγάπη του Θεού. Αλλά ας κάνουμε αυτό το μικρό που θέλει ο Θεός, ας το κάνουμε. Έτσι, παρακάτω. Γιατί οι γονείς βαφτίζουν τα παιδιά τους από μικρή ηλικία? Δεν είναι σαν να επεμβαίνουν στα πιστεύω τους? Γιατί οι γονείς, αυτή η ερώτηση είναι
αιρετικό, ξέρετε. Και μπορεί και από άγνοια να λέγεται και από ορθοδόξος. Εγώ θα αντιστρέψω την ερώτηση και θα τους πω αυτούς που κάνουν την ερώτηση. Γιατί τα παιδιά σας τα στέλνετε από μικρά στο σχολείο, τα ρωτήσατε αν θέλουν να πάνε, ή αν θέλετε, γιατί όταν είναι άρρωστα τα πάτε με το ζόρι στο γιατρό? Σας ερωτώ. Δηλαδή για το σώμα τους και το μυαλό τους σας ενδιαφέρει. Και δεν παίρνετε τη συγκατάθεση του παιδιού. Και το πάτε και με το ζόρι. Είτε στο σχολείο, είτε στο γιατρό. Και κάνετε πολύ καλά. Για την ψυχή του πρέπει να το ρωτήσουμε δηλαδή. Που είναι απείρως ανώτερη από το σώμα και από το μυαλό. Εξυπνέ. Εξυπνάδα είναι αυτή. Αυτό το εφαρμόζουν οι αιρετικοί βέβαια. Και μας το λένε να μάθει το παιδί πρώτα, να θέλει το παιδί και μετά. Έχεις καμιά εγγύηση ότι θα είναι και μετά? Και άμα φύγει έτσι, αβάπτιστο και το στείλεις στην κόλαση και είναι αγάπη αυτή που έχεις εσύ, και κατηγορείς τους Ορθοδόξους γιατί τα βαπτίζουνε μικρά, ταλέπορε άνθρωπε. Δεν έχεις μάθει τίποτε σε αυτή τη ζωή. Δεν έχεις μάθει γιατί ήρθε ο Χριστός. Και ότι όταν γεννιέται το παιδί, κουβαλάει όλα τα δαιμόνια. Διότι κουβαλάει το προπατορικό αμάρτημα, το οποίο ήταν ο χωρισμός του ανθρώπου από το Θεό. Και έρχεται ο Χριστός για να μας ξαναενώσει. Και ενωνόμαστε στη βάπτιση. Και εσύ αποφεύγεις τη βάπτιση του παιδιού σου, μόνο και μόνο με τη λογική σου δίθει να μόνο του να το ζητήσει. Αλλά δεν κάνεις το ίδιο και για τα άλλα πράγματα όμως. Όταν πεινάει και δεν τρώει, δεν έχει όρεξη, με το ζόρι εκεί του θα το μπουκώσει το παιδί, εκεί ναι, για τη σάρκα του, για τα κρέατά του εκεί. Αλλά για την ψυχή του, τίποτα. Ταλέπορε άνθρωπο. Ταλέπορε. Σε για κλάματα. Αυτό συμβαίνει με τους αιρετικούς, ξέρετε. Το συναντάμε αυτό. Από αιρετικούς όμως, όχι από ορθοδόξους. Ή από ανθρώπους με άγνοια. Μπορεί να είναι ορθόδοξος και να έχει άγνοια. Λοιπόν, η χάρη του Θεού τα εξασφαλίζει από μικρά. Αν θέλει μετά, το πετάει αυτό το βάπτισμα. Πόσοι ορθόδοξοι βαπτισμένοι μεγαλώνουν και λένε εγώ δεν το θέλω το Χριστό και γίνονται ό,τι θέλεις. Βουδιστές γίνονται, αιρετικοί. Δεν τους εμποδίζει ο Χριστός. Να, πες ότι έκανες ένα μπάνιο μικρός. Γιατί τάχα να μην έχει τη χάρη του Θεού το παιδί, να είναι εξασφαλισμένο. Αν κοιμηθεί μικρό, αν το πάρει ο Θεός μικρό, να πάει κατευθείαν στον παράδεισο, ελεύθερος. Αλλά βλέπεις ο διάβολος εκεί, του χαλάει τα σχέδια. Δείχνει από ενδιαφέρον. Δημοκρατικότατος ο διάβολος, να μεγαλώσει και μετά, Δεν εμποδίζει καθόλου ο Θεός όταν μεγαλώσεις πάλι να κάνεις ό,τι θέλεις. Ξέρετε τι είναι? Να θέλει ένας γονιός να σου γράψει την περιουσία του. Να σου γράψει περιουσία. Μικρός είναι. Το ρωτάει θέλεις να σου γράψει την περιουσία? Ή επειδή του γράψε την περιουσία του κάνε τίποτε κακό? Αν μεγαλώσει και δεν τη θέλει, να την ξεγράψει. Τόσο απλά. Πού δεν συμφωνείς εσύ που μου κάνεις την ερώτηση? Πού διαφωνείς? Σε ρωτώ. Έκανε κακό ο γονιός, ο παππούς σου που ήταν πλούσιος και σου γράψε μια περιουσία. Δεν τη θέλεις? Πέταξε την. Δεν σε εμποδίζει κανένας. Ναι κύριε. Αλλά μη γίνεσαι αιτία να μην το δέχονται και οι άλλοι επειδή δεν γνωρίζουν. Διότι εσύ το πας με τη λογική δίθεν. Δημοκρατικά δίθεν. Αλλά να ξέρεις ότι δεν ερμηνεύονται όλα με τη λογική. Υπάρχουν πράγματα που είναι πάνω από τη λογική. Είναι υπέρλογα. Και αυτό είναι πάνω από τη λογική. Έτσι, άνθρωπέ μου. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, γιατί πηγαίνουν άνθρωποι στην κόλαση οι οποίοι έχουν άγνοια για την πραγματική θρησκεία? Γιατί πηγαίνουν οι άνθρωποι στην κόλαση που έχουν άγνοια από την πραγματική θρησκεία? Πολύ ωραία ερώτηση. Αλλά
δεν έχουν καθόλου δίκιο. Διότι ο Θεός είναι δίκαιος και όλους τους έχει πληροφορήσει με τη συνείδηση που τους έχει χαρίσει, που είναι η αλήθεια. Και αν ο άνθρωπος κρατήσει καθαρή τη συνείδησή του, η συνείδησή του τον πληροφορεί ποια είναι η αλήθεια. Και τότε, βλέποντας ο Χριστός μας την προαίρεσή του, του στέλνει. Άγγελο θα του στείλει, άνθρωπο θα του στείλει, ο ίδιος θα πάει, θα τον βαπτίσει, θα τον νουθετήσει και θα τον σώσει. Αρκεί να έχει καθαρή τη συνείδηση. Και σας ερωτώ, οι Απόστολοι δεν πήγανε σε όλο τον κόσμο? Ο Χριστός δεν έστειλε τους Αποστόλους του σε όλο τον κόσμο να κηρύξουν την πίστη στον αληθινό Θεό? Όσοι τον δεχτήκανε, κάνουν τον αγώνα τους και σώζονται. Όσοι τον απέρριψαν μέχρι σήμερα, πάνε στην κόλαση. Δίκαιος ο Θεός. Μέχρι σήμερα δεν έχουμε Ιεραποστόλους σε όλο τον κόσμο? Σε όλο τον κόσμο. Εμένα τον Ταλέπορο με έστειλε. Και στην Αφρική με έστειλε. Και μέσα στη ζούγκλα με έστειλε. Μέχρι τις Ινδίες με έστειλε. Εμένα τον Ταλέπορος βέβαια. Ταλέπορος. Έχει όμως κάτι Αγίους μέσα εκεί που κηρύττωνε μέχρι σήμερα. Και υπάρχουν και άλλοι. Μέσα στη ζούγκλα έχουμε Αγίους. Ναι. Και... άρα κανένας δεν θα είναι δικαιολογημένος εν ημέρα κρίσεως. Ότι δεν ήξερα, ότι δεν άκουσα. Και ξέρετε ότι αυτές οι ομιλίες, από ό,τι με λένε, ακούγονται σε όλο τον κόσμο και είναι μεταφρασμένες σε όλες τις γλώσσες του κόσμου. Τέτοιες ομιλίες γίνονται εκατοντάδες. Εδώ και χρόνια, αλλά. Άρα δεν θα υπάρχει καμιά δικαιολογία. Έτσι. Και εκείνοι θα έχουν πολύ μεγάλη χάρη, ξέρετε, εάν δεχτούν τη συνείδηση τους, αν ακούσουν τη φωνή της συνείδησή τους και δεχτούν την αλήθεια που είναι ο Χριστός μας και βαπτιστούν, θα έχουν πολύ μεγαλύτερη χάρη από εμάς που βαπτιστήκαμε νηπιο βαπτισμένοι. Και βέβαια η ευθύνη δική μας θα είναι πολύ μεγαλύτερη αν απορρίψουμε την αλήθεια που είναι ο Χριστός, διότι εμείς γεννηθήκαμε σε έναν τόπο ευλογημένο και δυστυχώς δεν εκτιμήσαμε όσο θα έπρεπε αυτό το δώρο το μεγάλο που χάρισε ο Θεός σε εμάς τους Έλληνες. Βέβαια, από εδώ, από αυτό το έθνος, έχει διαδοθεί η Ορθοδοξία σε όλο τον κόσμο. Από αυτό το έθνος. Γι' αυτό και έχουμε τους περισσότερους μάρτυρες, τους περισσότερους ομολογητές, τους περισσότερους Αγίους. Από αυτό το έθνος. Άσχετα το ότι εμείς τα κάναμε μουσχημα, δεν έχουμε καμιά σχέση με τους προγόνους μας. Εμείς είμαστε για κλάματα. Αλλά εν πάση περιπτώσει αυτό το έθνος έχει επιτελέσει αυτό το γιγαντιαίο έργο, την εξάπλωση της ορθόδοξης πίστεως σε όλο τον κόσμο. Και αυτό θα ξανακάνει ο Θεός με αυτούς τους υπόλοιπους που μείναμε εδώ. Θα ξανακηρυχτεί το Ευαγγέλιο σε όλο τον κόσμο. Έτσι. Είτε αρέσει στο διάβολο με τα οργανά του, είτε δεν του αρέσει. Διότι γίνεται μάχη τώρα, δύο στα έσχατα χρόνια, γίνεται μάχη. Ο διάβολος έχει επιστρατεύσει τα πιο σύγχρονα όπλα με τα όργανά του εκεί, με τους κυβερνώντες του, με τους κυβερνήτες του, με τη μασονία του, με εκείνα όλα τα όργανα. Και πολεμούν το Χριστό. Και δυστυχώς ο διάβολος έχει όργανα και μέσα στην Εκκλησία. Δυστυχώς, δυστύχημα μεγάλο, αλλά έχει και δυνατά όργανα έχει και μέσα στην Εκκλησία. Μέσα στην η διοίκηση, μέσα στη διοίκηση. Διότι η Εκκλησία είναι ο Χριστός. Είναι κυβωτός αυτή που θέλουνε δεν θέλουνε θα πάει στον προορισμό του. Και όποιος είναι μέσα στην κυβωτό αυτή που λέγεται Εκκλησία θα φτάσει στον προορισμό του που είναι η Βασιλεία των Ουρανών. Έχεις κάτι άλλο να μου πεις? Ναι, είναι τελευταίο. Γιατί παρόλο που ο Χριστός είπε αγαπά τα λίζα χωρίς ρυσμένες κοινωνικές ομάδες. Παρόλο που ο Χριστός είπε αγαπάτε αλλήλους, διαχωρίζει ο Χριστός τις κοινωνικές ομάδες. Δεν διαχωρίζει, οι ίδιοι διαχωρίζονται. Είναι σαν να μου λες γιατί ο ήλιος δεν φωτίζει όλους τους ανθρώπους το ίδιο. Μα αν κατεβείς εσύ στο υπόγειο και δεν θες να δεις τον ήλιο, φταίει ο ήλιος που δεν σε φωτίζει, που δεν σε ζεσταίνει. Σε ρωτώ, ο Χριστός όλους θέλει να τους σώσει λέει. Εάν δεν θέλει όμως ο άνθρωπος, εάν δεν θέλουν αυτές οι ομάδες που λες εσύ, που αναφέρεις,
Και μάλιστα νομίζω ότι αναφέρεσαι στις ομάδες τις ομοφιλοφιλικές εκεί, πώς τις λένε αυτές, στις ανώμαλες. Θα πούμε έτσι με το όνομά τους. Ο Χριστός δεν θέλει να τους σώσει. Θέλει και πασχίζει. Αλλά δεν θέλει αρρώστος ο Χριστός. Δεν θέλει να του παραβιάζει τον νόμο και να θες να είσαι και μαζί του. Έχει νόμος ο Χριστός. Το λέει ο Απόστολος Παύλος, το στόμα του Χριστού. Όπως οι πόρνοι δεν μπορούν να κληρονομήσουν τη βασιλεία των ουρανών. Λέει για τους πόρνους, για τους μοιχούς, για τους απατεώνες, ξέρω. Λέει και για τους ομοφυλόφιλους. Δηλαδή θα κάνει εξαίρεση. Σας ερωτώ. Και είναι άδικος ο Θεός. Σου λέει, θέλω παιδάκι μου να σε σώσω. Σε θέλω, γι' αυτό σε δημιούργησα. Από τον πιδέ. Δεν ήθελα στρατιώτες, ούτε και ψηφοφόρους. Ήθελα από αγάπη σε δημιούργησα για να σε έχω μαζί μου αιώνια στον παράδεισο. Και εσύ δεν θέλεις, διότι σε έκανα ελεύθερο. Να θέλεις ή να μην θέλεις. Και σέβομαι την ελευθερία σου. Ναι. Αλλά έχω νόμους. Θέλεις να είσαι μαζί μου. Αυτή είναι η νόμη. Άμα δεν θέλεις, είσαι ελεύθερος. Αλλά θα πας με τον άλλο. Δεν μπορεί να είσαι μαζί μου. Να παραβιάζεις τους νόμους μου και να θες να είσαι και μαζί μου. Αυτό θα ήταν παράλογο. Και ο Θεός δεν είναι παράλογος. Παρακάτω. Δεν έχει κάτι άλλο. Γέροντα, να ενημερώσουμε τον κόσμο ότι αυτές ήταν ερωτήσεις από παιδιά του Λυκείου. Και αν θέλεις, κλείνοντας, να τους απευθύνεις ένα μήνυμα. Μάλιστα. Ναι, εδώ ο Πέτρος μου θυμίζει ότι όλες αυτές οι ερωτήσεις ήταν βγαλμένες από νεανικά στόματα και καρδιές νεανικές. Εγώ εύχομαι σε αυτούς τους νέους και τους σέβομαι και τους εκτιμώ που έχουν αυτές τις ανησυχίες πνευματικές, και ο άνθρωπος που έχει πνευματικές ανησυχίες και είναι καλοπροαίρετος, δεν θα τους αφήσει ο Θεός. Και θα τους πληροφορεί και θα τους βοηθεί εφόσον θέλουν και έχουν και όλες τις προϋποθέσεις και να πάνε και πολύ ψηλά, μάλιστα. Πολύ ψηλά. Πόσο ψηλά, να γίνουν και άγιοι. Οι άνθρωποι που έχουν αναζητήσεις, που έχουν ενδιαφέροντα, που δεν είναι νερόβραστα εκεί και δεν τα ενδιαφέρει τίποτα, αυτά είναι για να τα κλέσει. Όμως οι νέοι που έχουν ενδιαφέροντα και αναζητούν ποιο είναι το νόημα της ζωής, αυτοί έχουν μεγάλο μισθό, θα έχουν εν μέρα κρίσεως από το Θεό, αρχή να εφαρμόσουν τον νόμο του Θεού. Και μάλιστα λέει ο Χριστός μας για τους νέους απευθύνεται ότι θα έχουν μισθό μάρτυρα εάν τηρήσουν τον νόμο του Θεού, δηλαδή την εγκράτεια ιδίως. Θα έχουν μισθό μάρτυρος, όπως οι μάρτυρες τους φάζανε, τους σκέγανε και είχαν το μισθό μάρτυρα και είναι στον παράδεισο. Και αυτοί τώρα, οι νέοι ιδίως, αν κρατήσουν την καθαρότητά τους, την αγνότητά τους, την πίστη τους, θα έχουν μισθό μαρτύρου. Εύχομαι λοιπόν, και το εύχομαι και το ελπίζω, γιατί οι νέοι μας και έξυπνοι είναι και δυνατοί είναι και μπορούν να καταφέρουν πολλά πράγματα. Εμείς φταίμε, οι μεγάλοι, που τα αφήσαμε απληροφόρητα. Ιδίως η διοίκηση. Μεγάλη ζημιά. Εμείς, οι ρασοφόροι, την κάνουμε τη ζημιά. Διότι δεν κατηχούμε τα παιδιά. Και ο Κέσαρας φρόντισε οι κατηχείς να φύγουν έξω από τα σχολεία. Και εκεί γίνεται η μεγάλη ζημιά. Στα σχολεία. Διότι δεν υπάρχει φωνή του Χριστού μέσα εκεί. Μόνο η φωνή του Κέσαρα είναι και του διαβόλου, του αρχηγού του δηλαδή. Αυτό. Και γίνεται αυτή η ζημιά. Όμως αν θέλουν οι νέοι, θα βρούνε την αλήθεια και θα πετύχουν το σκοπό τους, που είναι να πάνε στο παράδεισο. Εύχομαι να σας πνίξει ο παράδεισος.